Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι Τετάρτη 28 Δεκεμβρίου και αμέσως τώρα ξεκινάει το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από τη Δέλτα Τηλεόραση. Πάμε να παρακολουθήσουμε μαζί όλη την επικαιρότητα σε τίτλους. Κλειστά λόγω απογραφή στα φαρμακεία του ΕΟΠΗ στις 30 Δεκεμβρίου λόγω της ετήσιας απογραφής τους. Χριστούγεννα με θετικό πρόσημο για τα εμπορικά καταστήματα. Πώς θα λειτουργήσουν τις ημέρες της πρωτοχρονιάς. Να ανακτήσουν το χαμένο τζίρο προσπαθούν έμποροι και καταστήματα εστίασης διασκέδασης στην Κομωτινή. Χριστουγεννιάτικο δώρο για έναν Αλεξανδρουπολίτη με 30.000 ευρώ στο Τζόκερ. Στο στόχαστρο απατεώνων επιχειρηματίες από την Ορεστιάδα. Κλειστά, κυρίες και κύριοι, λόγω της ετήσιας απογραφής τους θα είναι τα φαρμακεία του ΕΟΠΗ την Παρασκευή 30 Δεκεμβρίου. Για την καλύτερη εξυπηρέτηση των ασφαλισμένων, την 5η 29 Δεκεμβρίου θα λειτουργήσουν με διευρυμένο ωράριο, καθώς θα είναι ανοιχτά από τις 8 το πρωί έως και τις 7 το απόγευμα. Ετήσια απογραφή θα πραγματοποιήσει το προσωπικό των φαρμακείων του ΕΟΠΗ την ερχόμενη Παρασκευή 30 Δεκεμβρίου και για το λόγο αυτό την ημέρα αυτή οι πόρτες θα παραμείνουν κλειστές για τους ασφαλισμένους. Τα έκτακτα περιστατικά θα εξυπηρετηθούν από τα δύο ανοιχτά φαρμακεία του ΕΟΠΗ που θα υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα και συγκεκριμένα σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη, τα οποία θα λειτουργήσουν με ωράριο από τις 8 το πρωί έως τις 3 το μεσημέρι. Συγκεκριμένα για τον νομό Αττικής, ανοιχτό θα παραμείνει το φαρμακείο ΕΟΠΗ του Ρέντι και για τον νομό Θεσσαλονίκης το φαρμακείο ΕΟΠΗ στον Εύοσμο. Την 5η τώρα και για την καλύτερη εξυπηρέτηση των πολιτών, στην Αλεξανδρούπολη αλλά και στις υπόλοιπες πόλεις, τα φαρμακεία του ΕΟΠΗ τροποποιούν το πρόγραμμά τους και αντί για 8 το πρωί με 2 το μεσημέρι, θα είναι ανοιχτά έως τις 7 το απόγευμα. Κλειστά θα παραμείνουν την Παρασκευή 30 Δεκεμβρίου τα φαρμακεία του ΕΟΠΗ για την ετήσια απογραφή τους. Για την καλύτερη εξυπηρέτηση των πολιτών, την 5η 29 Δεκεμβρίου θα λειτουργήσουν από τις 8 το πρωί έως τις 7 το απόγευμα. Στις 31 Δεκεμβρίου και 1 Ιανουαρίου, τα φαρμακεία του ΕΟΠΗ θα είναι κλειστά σε όλη τη χώρα, έτσι και στην Αλεξανδρούπολη, ενώ από τη Δευτέρα 2 Ιανουαρίου θα είναι και πάλι ανοιχτά με το κανονικό τους πρόγραμμα λειτουργίας. Μπορεί τώρα, κυρίες και κύριοι, οι καταναλωτές να καθυστέρησαν λίγο, αλλά τελικά έκαναν την εμφάνισή τους στα εμπορικά καταστήματα της Αλεξανδρούπολης την εβδομάδα των Χριστουγέννων. Το πρόσημο είναι θετικό για τους περισσότερους επαγγελματίες, ενώ εξίσου καλές αναμένονται και οι επόμενες ημέρες πηγαίνοντας προς την πρωτοχρονιά. Για την τελευταία εβδομάδα πριν τα Χριστούγεννα, άφησαν φέτος τις αγορές τους στα εμπορικά καταστήματα οι Αλεξανδρουπολίτες. Οι καταναλωτές καθυστέρησαν να κάνουν φέτος την εμφάνισή τους στην αγορά της πόλης, ωστόσο την εβδομάδα που οδηγούσε προς τα Χριστούγεννα η κίνηση ήταν μεγάλη και το πρόσημο για τους επαγγελματίες θετικό. Η αλήθεια είναι ότι η κίνηση για την εορταστική περίοδο άρχισε λίγο καθυστερημένα σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Βέβαια, η τελευταία εβδομάδα έκανε τη διαφορά, η εβδομάδα πριν τα Χριστούγεννα ήταν και οι πιο δυνατές μέρες όσο αφορά την κατανάλωση. Επίσης, να πούμε ότι είχαμε αρκετούς επισκέπτες εκείνο το διάστημα στην Αλεξανδρούπολη, οι οποίοι και αυτοί με το δική τους ένα μερίδιο διοχετεύτηκε και στην αγορά στα εμπορικά καταστήματα και είδαμε κάποια κίνηση εκείνη την εβδομάδα. Σημαντική για τα εμπορικά καταστήματα ήταν και η παρουσία επισκεπτών στην πόλη, τόσο από τη Βόρεια Ελλάδα όσο και από τη Τουρκία και Βουλγαρία. Τα μηνύματα που έχω κυρίως από τα καταλήμματα της Αλεξανδρούπολης είναι ότι τα Χριστούγεννα πήγε εξαιρετικά, ήταν η διαθεσιμότητά τους. Να πούμε ότι την πρωτοχρονιά θα είναι ακόμη καλύτερα όσο αφορά την κίνηση στην Αλεξανδρούπολη από τους ξένους επισκέπτες. Να πούμε ότι κυρίως έχουμε επισκέπτες από την Τουρκία αλλά και από τη Βουλγαρία και να πούμε ότι ήταν αρκετοί και αυτοί που επισκέπτηκαν την Αλεξανδρούπολη για τις μέρες αυτές των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς και από την ενδοχώρα. Είδαμε ανθρώπους οι οποίοι επισκέφτηκαν την Αλεξανδρούπολη από τη Βόρεια Ελλάδα κυρίως και νομίζω ότι είναι ένα θετικό μήνυμα αυτό ότι και προς τα εκεί πρέπει να στοχεύσουμε, ότι όλο και περισσότερο θα πρέπει να κοιτάζουμε έτσι ώστε να έχουμε κόσμο αυτές τις ημέρες και ξένο κόσμο στην πόλη μας. Κατ' επέκταση και αυτοί συμβάλλουν στο να υπάρχει μια αύξηση της κίνησης στην Αλεξανδρούπολη και γι' αυτό πρέπει ο στόχος να είναι κοινός, είτε είναι από φορείς, είτε είναι από τους μεμονωμένους επαγγελματίες της πόλης μας, να στοχεύσουμε και προς αυτό, γιατί πραγματικά είναι ένα μέσο να τονωθεί η αγορά και δε μάλιστα για αυτή τη χρονική στιγμή των εορτών. Σειρά τώρα έχουν οι γιορτινές ημέρες της πρωτοχρονιάς,
με τα καταστήματα να είναι ανοιχτά μέχρι το απόγευμα του Σαββάτου 31 Δεκεμβρίου. Πολύ σημαντική είναι και η εβδομάδα που διανύουμε, ακριβώς το μεσοδιάστημα μεταξύ των εορτών των Χριστουγέννων αλλά και της Πρωτοχρονιάς. Να θυμίσουμε στους καταναλωτές, στους επισκέπτες της πόλης μας, ότι η αγορά μέχρι και την Παρασκευή θα είναι πρωί-απόγευμα ανοιχτά, είναι στα πλαίσια του εορταστικού ωραρίου. Και να πούμε ότι την παραμονή της Πρωτοχρονιάς, 31 Δεκεμβρίου, η αγορά θα είναι από το πρωί από τις 9 και θα είναι έως και τις 4 η ώρα το απόγευμα ανοιχτά. Την Κυριακή 1η του μηνός, καθώς και Δευτέρα 2 Ιανουαρίου, τα εμπορικά καταστήματα θα παραμείνουν κλειστά. Να καλέσουμε και άλλη μια φορά τον κόσμο. Οι επαγγελματίες με πάρα πολύ καλές τιμές, με τα καταστήματά τους στολισμένα, προσπαθούν και φέτος να προσεγγίσουν και να δελεάσουν τους καταναλωτές αλλά και τους επισκέπτες της πόλης μας. Και πραγματικά είναι πολύ σημαντικό αυτή τη χρονική στιγμή να επιλέξει ο κόσμος, γιατί οι ανάγκες πάντα υπάρχουν από τους καταναλωτές, να επιλέξουν τα καταστήματα του κέντρου της Αλεξανδρούπολης, τα καταστήματα του Εμπορικού Συλλόγου της Αλεξανδρούπολης για τις αγορές αυτές της Πρωτοχρονιάς. Να ευχηθώ και εγώ του Εμπορικού Συλλόγου, εκ μέρους του Δέλτα Σίγμα, καλή πρωτοχρονιά με υγεία, τύχη και περισσότερα χαμόγελα. Δεν έχει φανεί ακόμα το αποτύπωμα των Χριστουγέννων στις τοπικές επιχειρήσεις της Κομωτινής, αναφέρει ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Επαγγελματικών και Εμπορικών Σωματείων Ροδόπης, Ανέστης Βαφιάδης. Ο ίδιος μάλιστα δηλώνει συγκρατημένα αισιόδοξος για την πορεία των επόμενων ημερών. Οι πληρωμές των τελευταίων ημερών, όπως συντάξεων, δώρων και επιδομάτων ανεργίας, αναμένεται να τονώσουν την αγορά. Το ερώτημα που τίθεται είναι αν αυτή η έννοια είναι αρκετή για να αντισταθμίζει τις απώλειες αλλά και την ακρίβεια κόντρα στην οποία παλεύουν οι μικροί επαγγελματίες. Την άποψή του επί του θέματος έδωσε ο Ανέστης Βαφιάδης, πρόεδρος της Ομοσπονδίας Επαγγελματικών και Εμπορικών Σωματείων Ροδόπης, τονίζοντας ότι περιμένει για το καλύτερο και ότι σίγουρα θα γίνει μια μικρή κατανάλωση χωρίς να έχει υπάρξει ακόμα το απαραίτητο αποτύπωμα των Χριστουγέννων. Που μιλούσαμε και χθες που μιλούσαμε με την αγορά και βγήκε και περπάτησε και το απόγευμα, δεν υπάρχει αποτύπωμα Χριστουγέννων ακόμα. Βέβαια, όπως αναφέρετε και εσείς, σήμερα είναι η καταβολή δώρων, συντάξεων, πρόημα φυσικά, ώστε μπορεί να ζεσταθεί ο κόσμος και με τη σειρά του να ζεσταθεί και η αγορά και η κίνηση στα καταστήματα. Θα περιμένουμε, προσδοκούμε το καλύτερο, σίγουρα θα γίνει κάποια μικρή κατανάλωση, δεν ξέρω βέβαια προς τα πού θα κινηθεί. Προς ποια κατεύθυνση, σίγουρα θα είναι τα τρόφιμα, το μάρκετ, τα δώρα των παιδιών, τα δώρα για μεγάλους. Και θα δούμε αν θα περισσέψουν να γίνουν ρεβεγιών ή να πάει ο κόσμος και να διασκεδάσει. Παράλληλα, ο κ. Βαφιάδης ανέφερε ότι ήδη κάποιες από τις τοπικές επιχειρήσεις έχουν ήδη προετοιμάσει ρεβεγιόν με εορταστικό μενού, μουσικές εκδηλώσεις, θεματικές βραδιές και ό,τι άλλο μπορούν προκειμένου να προσελκύσουν κόσμο. Δηλαδή, κάποιοι δηλώνουν. Να δημοσιοποιούνται συστήσεις, να οργανώνουν ρεβεγιόν, τα πιάτα. Τέλος, ο πρόεδρος Ομοσπονδίας Επαγγελματικών και Εμπορικών Σωματείων Ροδόπης τονίζει ότι η ενεργειακή κρίση και οι πληθωριστικές πιέσεις πλήττουν την αγορά και για τις επιχειρήσεις είναι δυσβάσταχτο το κόστος και οι ανατιμήσεις που κάνουν στις τιμές τους είναι πολύ μικρές σε σχέση με το κόσμο το οποίο επιβαρύνουν φέτος από την ενέργεια. Παρ' όλα αυτά, δηλώνει συγκρατημένα αισιόδοξος για την εορταστική περίοδο και, όπως μετέφερε, ευελπίστη η κατάσταση να μην χειροτερέψει το επόμενο διάστημα για επαγγελματίες και καταναλωτές. Οι επιχειρήσεις είναι δυσβάστατο το κόστος. Οι ανατιμήσεις που κάνουν οι επιχειρήσεις είναι πολύ μικρές σε σχέση με το κόστος τους οποίους επιβαρύνονται από την ενέργεια φέτος. Αλλά σε γενικές γραμμές δεν είναι και, είναι και καταστροφικά τα σενάρια από ό,τι φαίνεται ως τώρα τουλάχιστον. Άμα δούμε τα κάψιμα, έπεσαν, τα πετρέλαια λίγο πέφτουν. Ας ελπίσουμε να πάει προς την κατεύθυνση, να μην πάμε στο χειρότερο δραματικότερο σενάριο και να μείνουμε σε μια υπάρχουσα κατάσταση. Ώστε να μπορέσουν να τα επεξέλθουν και οι επιχειρήσεις πιο ανέξοδα σε όλα αυτά τα θέματα που προκύπτουν. Όμορφα Χριστούγεννα έκανε ένας κάτοικος της Αλεξανδρούπολης αφού κέρδισε 30.000 ευρώ στο τζόκερ. Το δελτίο που έπαιξε κόστησε μόλις 2 ευρώ και βρήκε τα 5 νούμερα, ενώ αν πετύχαινε και τον αριθμό τζόκερ θα έβαζε στον λογαριασμό του 2,3 εκατομμύρια ευρώ. Πλουσιότερος κατά 30.000 ευρώ έγινε την Τρίτη ένας Αλεξανδρουπολίτης. Πιο συγκεκριμένα, στην κλήρωση της 27ης Δεκεμβρίου προέκυψαν δύο νικητές της δεύτερης κατηγορίας. Τα τυχερά δελτία κατατέθηκαν σε πρακτορία της Αλεξανδρούπολης και στο Αίγιο της Αχαΐας. Οι τυχεροί παίκτες πόνταραν λίγα χρήματα που όμως αποδείχθηκαν αρκετά για να τους δώσουν βαθιά οικονομική ανάσα και μάλιστα μέσα στα Χριστούγεννα.
Μπορεί οι ίδιοι να σκέφτονταν ότι έφτασαν μία ανάσα από τα εκατομμύρια της πρώτης κατηγορίας, όμως ακόμα και έτσι οι 30.915 ευρώ που κερδίζει ο καθένας δεν είναι λίγα χρήματα. Μία ανάσα από το να γίνει εκατομμυριούχος έφτασε ένας κάτοικος Αλεξανδρούπολης. Με τα 2 ευρώ που έπαιξε, κατάφερε ωστόσο να κερδίσει 30.000 ευρώ. Το δελτίο που κατατέθηκε στο πρακτορείο Παπαγεωργίου επί της Εθνικής Αντιστάσεως στην Αλεξανδρούπολη κόστιζε μόλις 2 ευρώ. Επρόκειτο για μία απλή συμμετοχή, με τους αριθμούς να τους συμπληρώνει μόνος του ο κάτοχος του δελτίου. Αντίθετα, στο νικηφόρο δελτίο από το Αίγιο, οι αριθμοί συμπληρώθηκαν τυχαία από τη μηχανή του καταστήματος. Αυτό το δελτίο, όπως γίνεται γνωστό και από τη διαλογή, είχε κόστος 3 ευρώ. Οι δύο παίκτες έμαθαν τα ευχάριστα τη νύχτα, λίγο μετά την κλήρωση. Στην πρώτη κατηγορία είχαν συγκεντρωθεί 2.347.000 ευρώ και μετά το χθεσινό jackpot περιμένουν τους νικητές τουλάχιστον 2.700.000 ευρώ. Ο μαγικός αριθμός του Τζόκερ ήταν το 6. Αυτός δεν είχε συμπληρωθεί σε κανένα από τα δύο τυχερά δελτία. Αναλυτικά οι τυχεροί αριθμοί ήταν οι εξής: 11, 14, 34, 39, 44 και Τζόκερ ο αριθμός 6. Την προσοχή όλων εφιστούν οι δήμαρχοι της Ορεστιάδας αλλά και του Σουφλίου αναφορικά με τις νέες τηλεφωνικές απάτες. Επιτίδη παριστάνουν πως είναι υπάλληλοι των Δήμων και ζητούν προσωπικά στοιχεία οικονομικών συναλλαγών. Πολλές απόπειρες εξαπάτησης μέσω τηλεφώνου σημειώθηκαν στην ευρύτερη περιοχή της Ορεστιάδας, όπως αναφέρουν επιχειρηματίες και αρμόδιες αρχές. Η μέθοδος είναι κυρίως ο γνωστός ισχυρισμός του δράστη με αφορμή κάποια συναλλαγή, πως δίθεν από λάθος μετέφερε μεγάλο ποσό στο τραπεζικό λογαριασμό του υποψηφίου θύματος και ζητά την επιστροφή του υπόλοιπου ποσού πίσω. Οι απαταιώνες χρησιμοποιούν μια γυναίκα και στοχεύουν κυρίως επιχειρηματίες ή πολίτες που πραγματοποιούν αγοροπολισίες σχετικές συναλλαγές, καθώς οι δράστες προσπαθούν να εκμεταλλευτούν τη μεγάλη κίνηση και τις αυξημένες αγοροπολισίες λόγω εορτών. Για την πληρωμή, μάλιστα, αποστέλλεται ψεύτικο χρηματικό ένταλμα τόσο στο email των επιχειρηματιών αλλά και σε μήνυμα σε κινητό τους μέσω Viber. Μάλιστα, οι απαταιώνες δεν δίστασαν να καλέσουν τηλεφωνικά και να επιχειρήσουν εξαπάτηση ακόμα και στον ίδιο το Δήμο Ορεστιάδας, καθώς οι υπηρεσίες του Δήμου δέχτηκαν σχετικό τηλεφώνημα. Η νέα υπόθεση απάτησης είναι σε εξέλιξη από την παραμονή των Χριστουγέννων και η ελληνική αστυνομία από την πλευρά της τονίζει οι επιχειρηματίες να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί όταν αποστέλλονται μηνύματα ή link, καθώς πρόκειται για προσπάθεια εξαπάτησης. Μυντικοί τους είχαν υφέρει σε ένα ξεχωριστό επεισόδιο που έγινε από την εκπομπή Κυριακή ξανά στο χωριό της ΕΡΤ3. Στο επεισόδιο, πέρα από τα διαφορετικά πολιτιστικά σημεία της περιοχής, οι γυναίκες και οι άνδρες των Φερών παρουσίασαν γεύσεις γλυκές αλλά και αλμυρές, όπως τις μαγείρευαν αιώνες τώρα οι Ευρύτες στη διάρκεια του 12ημέρου. Την τιμητική τους είχαν υφέρει σε ένα ξεχωριστό επεισόδιο που έγινε από την εκπομπή Κυριακή ξανά στο χωριό της ΕΡΤ3. Οι τηλεθεατές της εκπομπής ξαναγήθηκαν στην πόλη των Φερών και γνώρισαν τις ομορφιές, τα ήθη, τα έθιμα και τους ανθρώπους της. Πρωταγωνιστής παρέμεινε η πόλη των Φερών, οι άνθρωποι που κατοικούν, οι ζωές τους, ο τρόπος που αναπαράγουν στην καθημερινότητά τους, τις συνήθειες και τις παραδόσεις τους, όλα όσα έχουν πετύχει μέσα στον χρόνο και όλα όσα ονειρεύονται. Φυσικά δεν θα μπορούσε να λείπει το θρησκευτικό σύμβολο της περιοχής, η Παναγία Κοσμοσότηρα, καθώς και το φυσικό σύμβολο των Φερών, το Δέλτα του Εύρου, ένας βιότοπος με παγκόσμια κτηνοβολία. Στο μεγάλο τραπέζι της γιορτής, οι γυναίκες και οι άνδρες των Φερών παρουσίασαν γεύσεις και ιστορίες, γλυκές και αλμυρές, όπως τις μαγειρεύουν αιώνες τώρα οι Ευρύτες στη διάρκεια του 12ημέρου. Τέλος, ο αντιδήμαρχος Φερών Αγροτουρισμού και πρωτογενούς τομέα κ. Δημήτρης Κολγιώνης δήλωσε ευχαριστημένος με την τουριστική προβολή του τόπου μας, του Δήμου μας, έχοντας στο πλευρό μας επαγγελματίες, πολιτιστικούς συλλόγους και κοινωνικούς φορείς. Μα πάνω απ' όλα ευχαρίστησε τον καινούριο φίλο όλων των Ευρυτών, Κωστή Ζαφυράκη. Τώρα, κυρίες και κύριοι, θα πάμε σε συζήτηση αναφορικά με θέματα της επικαιρότητας. Ένα εξ αυτών είναι οι επερχόμενες εθνικές εκλογές. Κοντά μας έχουμε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Δέλτα Τηλεόραση τον καλό συνάδελφο, τον Παύλο τον Μιχαηλίδη. Παύλο, καλησπέρα, χρόνια καλησπέρα, πολλά. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Τι κάνετε, καλά. Μας έλειψες πολύ, έχω να σου πω. Παρομοίως. Αλλά δράξαμε την ευκαιρία να σε έχουμε εδώ απόψε. Ναι. Και αυτό γιατί ακούμε καθημερινά διάφορους ψιθύρους, συζητήσεις και σχεδιασμούς. Καταρχάς να πούμε ότι έχουμε πει εδώ και πάρα πολύ καιρό από το, στην εκπομπή στο Δύο Μαζί ότι οι πιθανότερες ημερομηνίες εκλογών είναι ή 2 ή 9 Απριλίου. Mm-hmm. Φαίνεται ότι προσανατολιζόμαστε προς την 9 Απριλίου πολύ περισσότερο. Ένα. Δεύτερο. Είχαμε έναν ευνηδιασμό από τον ευνηδιασμό. Υπήρξε μια αλλαγή στα σχέδια του Πρωθυπουργού και ενώ όλοι είχαν στο μυαλό τους ότι από το Μέτσοβο θα βγει να κάνει ανακοίνωση, την επίσημη ανακοίνωση. Ξαφνικά ο πρόεδρος και ο πρωθυπουργός της χώρας, ο κ. Μητσοτάκης, πρέθηκε στην Κρήτη. Υπάρχει έτσι ένα
Και όχι απλά βρέθηκε στην Κρήτη, βγήκε και φωτογραφίες, ναι, στην παραλία. Και υπάρχει μια αστεία φήμη, ας πούμε, το ότι ανεβλήθη το ταξίδι του στο Μέτσοβο, διότι με το που υπήρξε η φήμη θα πάει προς τα εκεί, αρχίσαν αθρώες οι κρατήσεις στα δωμάτια, και δεν είναι μόνο τα δωμάτια, αλλά πάρα πολλοί κόσμος νίκαιζε ποδήλατο. Γιατί θεωρούσε, ναι, γιατί θεωρούσε ότι ο πρόεδρος θα κάνει βόλτα με το ποδήλατο και όλοι θέλουν να κάνουν τέτοιο πράγμα. Παρένθεση να πούμε βέβαια ότι στις 14 του Γενάρη θα κάνει ποδαρικό, έτσι, θα κάνει ποδαρικό μαζί στην Αλεξανδρούπολη μαζί με τον κύριο Σκρέκα. Εξ αφορμής της ιδιαίτερης αυτής τελετής που πρόκειται να γίνει στη βιομηχανική περιοχή της Αλεξανδρούπολης για τα εγγένεια του εργοστασίου ηλεκτροπαραγωγής, ένα εργοστάσιο που ενδεχομένως θα προσφέρει πάρα πολλά. Είπαμε ότι υπήρξε μια αλλαγή στη σύνθεση της εταιρείας που θα εκμεταλλευόταν το χώρο και η ΔΕΗ. Να πούμε τώρα λίγο για τις εκλογές. Φαίνεται ότι η δήλωση του κυρίου Βορύδη πριν από μερικές ημέρες ότι η ημερομηνία είναι 26 Μαρτίου ή 9 Απριλίου. Άναψε φωτιές ο Μάκης ο Βορύδης. Ήξερε όμως, γιατί είναι υπουργός εσωτερικών και ίσως είναι ο μόνος μαζί με τον πρόεδρο, ο οποίος πρέπει να ξέρει, διότι πρέπει να συντονίσει ένα σωρό πράγματα για να γίνουν εκλογές στην ώρα τους και κανονικά. Πηγαίνουμε προς τα εκεί. Όντως θα έχουμε σε αρχές Απριλίου τις εκλογές. Να υπάρχει και περιθώριο, αν χρειαστεί, να υπάρξουν και επαναληπτικές, χωρίς να υπάρξει αναστάτωση στις πανελλήνιες. Στη λειτουργία δηλαδή των σχολείων, η οποία είναι και για. Είναι ένα από τα βασικά θέματα τα οποία παρακολουθούν. Και δεν θα έπρεπε, το έχουμε συζητήσει αρκετά. Ναι. Είμαστε η μόνη χώρα στην οποία οι εξετάσεις αποτελούν αντικείμενο ειδησιογραφίας. Πρώτη είδηση, όχι απλά αντικείμενο ειδησιογραφίας. Και τα θέματα και οι απαντήσεις των θεμάτων, και είπαμε και άλλη φορά ότι δεν ξέρουμε κατά πόσον αυτό βοηθάει στην ψυχολογία των παιδιών, τα οποία είναι ήδη στεσσαρισμένα. Παρ' όλα αυτά, φαίνεται ότι υπάρχει μια κινητικότητα αρκετή. Θα έχουμε την παρουσία του Πρωθυπουργού, του κ. Μητσοτάκη και του κ. Σκρέκα στις 14 του μήνα εδώ. Θα ακολουθήσουν και άλλες επισκέψεις μέσα στον Γενάρη με μια αρκετά μεγάλη πυκνότητα. Ωστόσο, ακούγεται πολύ έντονα ότι η Νέα Δημοκρατία προσπαθεί να εμπλουτίσει το ψηφοδέλτιό της με νέα ονόματα, με ανθρώπους οι οποίοι δεν είχαν σχέση με την πολιτική το προηγούμενο χρονικό διάστημα, όπως το όνομα του Πύρου Δήμα, ακούγεται για παράδειγμα πάρα πολύ έντονα. Και έπαψε να ακούγεται και το όνομα του κύριου Αβραμόπουλου. Ναι, τώρα ο κύριος Αβραμόπουλος είναι ένας πολιτικός ο οποίος έχει πάρα πολλά χρόνια στην πολιτική, έτσι. Ήταν εκπρόσωπος στο Υπουργείο Εξωτερικών, ευρωβουλευτής, επίτροπος. Διατέλεσε κάποια περίοδο, θυμόμαστε τότε, επί Αντώνη Σαμαρά στα τέλη της δεκαετίας του 2000. Μην ξεχνάς βέβαια ότι ήρθε πρόσφατα στη Θράκη ο κύριος Αβραμόπουλος μαζί με την Τώρα Μπακογιάννη, με τον Δημήτρη τον Κερίδη, με τον Θοδωρή Ρουσόπουλο για τη διακομματική. Και άφησε, ξέρεις, υπονοούμενα ότι θα είναι υποψήφιος στις επερχόμενες εκλογές. Ναι, η αλήθεια είναι ότι επειδή βρέθηκα έτσι σε ένα τραπέζι με τον Πίτον και ο κύριος Αβραμόπουλος, άφησε κάποια. Δεν το απέκλεισε, να το πούμε έτσι. Βέβαια. Αλλά σε αυτά τα πράγματα ξέρετε ότι οι τελικές αποφάσεις είναι. Στην Ελλάδα έχουμε κόμματα που είναι προεδροκεντρικά. Σε αυτά τα κόμματα, στα δικά μας τα κόμματα, αποφασίζει ο πρόεδρος μαζί με τους συμβούλους του και πάντοτε και θεωρητικά, και έτσι επιβάλλεται, νομίζω, εγώ, κατά την προσωπική μου άποψη, όλοι όσοι είναι κάτω από τον πρόεδρο να ακούν και να υπακούν εντός εισαγωγικών αυτά τα οποία αποφασίζει ο πρόεδρος, γιατί εκείνος ίσως έχει πιο συνολική εικόνα και μπορεί να αποφασίσει πιο εύκολα ποιο είναι το καλό του κόμματος ή όχι. Οπότε θα έλεγα ότι ο κύριος Αβραμόπουλος είναι ένας εξαιρετικά έμπειρος πολιτικός, αλλά δεν μπορείς να τον θεωρήσεις ότι είναι στα πλαίσια της ανανέωσης των ψηφοδελτίων. Ένα δεύτερο. Οι άνθρωποι οι οποίοι. Αυτό που θα πω είναι διαπαραταξιακό και διακομματικό. Οι άνθρωποι που εμπλέκονται στην πολιτική σε επίπεδο υποψηφιότητων, κατά κανόν υπάρχει ένας σταθερός πυρήνας και γύρω-γύρω από εκεί υπάρχουν κάποιοι δορυφόροι, οι οποίοι εμφανίζονται, εξαφανίζονται. Ο πυρήνας όμως των ανθρώπων που μπαίνουν στα ψηφοδέλτια σε όλα τα κόμματα παραμένει περίπου ο ίδιος. Θα πρέπει κάποια στιγμή αυτό το πράγμα να αλλάξει. Να μπουν άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν επαφή με την πολιτική, να είναι άφθαρτοι, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν θα πρέπει να υπάρχουν και οι παλιοί και να υπάρχει αυτή η όσμωση. Ακριβώς. Γιατί οι καλοί και οι καινούργοι, αλλά δεν έχουν την εμπειρία η οποία απαιτείται για να πάνε τα πράγματα λίγο πιο μπροστά. Λοιπόν, και το καινούργιο δεν έχει σχέση πάντοτε με την ηλικία. Δεν σημαίνει ότι κάποιος δεν είναι καινούργιος πριν να είναι 25 χρονών. Έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι 35, 40, 50, 50. Η αλήθεια είναι ότι διψάει, νομίζω, η χώρα για γυναίκες καινούργιες στην πολιτική, για τη συμμετοχή νέων ανθρώπων, και βλέπουμε στην πράξη ότι στηρίζονται και υποστηρίζονται. Βέβαια.
Κοίταξε τώρα, οι γυναίκες στην πολιτική είναι κάτι το οποίο έχει αρχίσει και αποκτά πραγματική ουσία και όχι μία θεωρητική άποψη σε επίπεδο είτε διαφημιστικής είτε προωθητικής, ουσιαστική τα τελευταία χρόνια. Έτσι. Διότι πρώτον οι γυναίκες έχουν αρχίσει πλέον και ανακατεύονται με την πολιτική γυναίκες καριέρες, γυναίκες οι οποίες είναι σπουδαγμένες, οι οποίες έχουν γνώσεις, έτσι. Όχι ότι αυτό σημαίνει ότι μόνο σπουδαγμένοι μπορούν να ανακατευθούν την πολιτική, αλλά έχουν ένα μεγαλύτερο αβαντάζ, έτσι. Αυτό δίνει και ακριβώς λόγω του ότι αυξήθηκαν και οι παρουσίες της γυναίκας, των γυναικών, η παρουσία τους και στον δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης και στον πρώτο βαθμό αυτοδιοίκησης, τουλάχιστον σε επίπεδο υποψηφιοτήτων. Οπότε έχει αρχίσει και γίνεται πιο οικία η εικόνα μιας γυναίκας, η οποία έχει φύγει από το σπίτι και πλέον ασχολείται με την πολιτική σε όλα τα επίπεδα. Φεύγουμε από τα συνηθισμένα ονόματα από μορφές, όπως ας πούμε η Μελίνα η Μερκούρη ή η Μαρία Δαμανάκη, οι οποίες είχαν για συγκεκριμένους λόγους αποκτήσει, ή η Ντόρα Μπακογιάννη, είχαν για συγκεκριμένους λόγους αποκτήσει πορεία πολιτική. Τώρα πλέον μπορούν και να μπουν στην πολιτική οι γυναίκες καθημερινότητας εντός εισαγωγικών, η έκφραση. Αυτό νομίζω θα γίνει από όλους αποδεκτό, διότι και εύκολα και πολύ άνετα, διότι όλοι έχουμε στο μυαλό μας ότι οι γυναίκες είναι πιο οργανωμένες από τους άνδρες, βλέπουν την πραγματικότητα από πολλές θέσεις, διότι βλέπει ως μητέρα, ως εργαζόμενη. Παύλε, τώρα που μιλάμε για τις γυναίκες, θεωρείς ότι θα υπάρξει απόϊχος αρνητικό σε όλα όσα έχουν συμβεί με τη Μαρία τη Σπυράκη? Κοίταξε τώρα, νομίζω ότι η Μαρία Σπυράκη ήταν ο μετασυσμός της υπόθεσης Καϊλή. Γιατί πρώτον στοχοποιήθηκε, να μην ξεχνάμε ότι υπάρχει ήδη ένα πρόβλημα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με την υπόθεση Frontex. Πολύ σοβαρή υπόθεση. Λοιπόν, έρχεται η υπόθεση Καϊλή, που πλέον αφήνει... Ναι, είναι σαν να είχε ανοίξει ο ασκός του αιώλου και παίρνει τα πάντα τώρα, στο αυτό, πέρασμα. Ναι, έτσι, είναι αυτό που έχουμε πει στην εκπομπή, ότι τώρα θα πηγαίνουν να παίρνουν ένα ποτήρι νερό από το κηλικείο του Ευρωκοινοβουλίου και θα βγαίνουν σέλφι ότι πληρώσανε, γιατί να μην θεωρηθεί... Αυτό κάνει τους πάντες κακύβωτους, γι' αυτό και πρέπει η υπόθεση της Εύας Καϊλή να τελειώσει όσο δυνατόν συντομότερα. Η κυρία Σπυράκη δεν είναι... Αυτά τα οποία ξέρουμε, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια άλλη πληροφόρηση την οποία δεν έχουμε εμείς. Τα πράγματα ήταν ότι... Ναι, φρόντισε να ξεκαθαρίσει το τοπίο άμεσα. Ότι να δεν ζητήσει... έχει σχέση με την υπόθεση αυτή. Ακριβώς. Η μόνη της είπε ότι αποδέχομαι την άρση. Πλήρωσε κιόλας ένα διόλευκα τα φρόνητο έτσι. Δεν νομίζω όμως ότι θα πάει πιο γενικά. Και είπαμε γιατί, διότι το Ευρωκοινοβούλιο είναι κάτι το οποίο δυστυχώς ακόμα στην Ελλάδα είναι αποστασιοποιημένο από τον Έλληνα πολίτη. Δεν έχουμε γνώση, δεν έχουμε πλήρη συνέση το πόσο σημαντικό είναι το Ευρωκοινοβούλιο για τη ζωή μας. Δεν έχουμε συνέση και εικόνα, δεν έχουμε ακόμα έτσι συνειδητοποιήσει το πόσο σημαντικό είναι το Ευρωκοινοβούλιο για την καθημερινότητά μας και όχι γενικό, με μια γενικότητα. Πολύ όρθα. Οπότε, ακόμα και το ότι ακόμα είμαστε στη λογική το ότι η ψήφος των ευρωεκλογών είναι μια χαλαρή ψήφος, αυτό δείχνει ότι τα αποτελέσματα, τα πολιτικά θα Φαντάζομαι είναι... ότι αυτές οι εκλογές θα είναι αρκετά διαφοροποιημένες σε ό,τι αφορά στις ευρωεκλογές τουλάχιστον. Θα δούμε, γιατί... Καταρχάς, από ό,τι φαίνεται, υπάρχει πιθανότητα σοβαρή να πάμε στη λίστα. Έτσι, υπάρχει μια σοβαρή συζήτηση από αυτό. Με αυτό το οποίο έγινε με την κυρία Καϊλή, ίσως ο κόσμος αρχίζει και σκέφτεται πολύ πιο σοβαρά από ότι σήμερα που μιλάμε, παραμονές πρωτοχρονιάς του 2022 προς το 2023, να σκέφτεται πολύ πιο σοβαρά τι ψηφίζει σε ευρωεκλογές και ποιον. Διότι μέχρι τώρα ήταν λίγο πιο... αστέρες, επώνυμους, αναγνωρίσιμους. Ναι. Φαντάζομαι ότι τώρα πλέον θα αρχίσουν να υπάρχουν απαιτήσεις. Θα υπάρξουν και δεύτερες σκέψεις, εν πάση περιπτώσει. Αναφορικά τώρα με την καθημερινότητα, κρατάω αυτή τη λέξη σου. Θα πάμε στα δικά μας. Θα επιστρέψουμε εδώ στη Θράκη, γιατί έχει γίνει ο κακός χαμός πραγματικά στο Δήμο Ιάσμου, αναφορικά με τις αποφάσεις που έχει πάρει ο Δήμαρχος, ο Ντέρ Μουμίν, απολύει καθημερινά εργαζομένους. Έχει βρει ανάμεσά τους, όπως αναφέρει ο ίδιος, τρομοκράτες, γκουλενιστές και προσπαθεί να πάρει τα μέτρα του, όπως λέει. Μιλάμε για πρωτοφανείς καταστάσεις, πρωτοφανείς κατηγορίες, που έχουν ξεπεράσει κατά πολύ τα όρια της αυτοδιοίκησης, τοπικής αυτοδιοίκησης τουλάχιστον.
Έχει εξαπολύσει, να θυμηθούμε, και απειλές και ύβρις κατά του διοικητή του αστυνομικού τμήματος του Ιάσμου, λέγοντας, χαρακτηρίζοντάς τον Χρυσαυγίτη, κατά του Ευρυπίδη Στυλιανίδη, του βουλευτή Ροδόπης της Νέας Δημοκρατίας, ζητώντας μάλιστα να μη συμπεριληφθεί στα ψηφοδέλτια της Νέας Δημοκρατίας, έτσι, έστειλε και επιστολή στον Πρωθυπουργό. Εμάς μπορούμε να κάνουμε συζήτηση, μας απαγορεύει, έτσι. Δεν ξέρω, δεν γνωρίζω, δεν απαντώ. Δοξουδουά, έτσι. Αυτό. Λοιπόν, καταρχάς είναι ένα ακόμη επεισόδιο του... Δεν πλέον αποτελεί σαπουνόπερα, έτσι, δεν είναι. Είναι ενίδη σαπουνόπερας. Κακού σενάριου. Αυτό. Πολύ κακού σενάριου σαπουνόπερα. Το να χαρακτηρίζει κάποιους ανθρώπους, τρομοκράτες, γκυλενιστές, ένας όρος τον οποίο στην Ελλάδα δεν ξέρω κατά πόσον είναι δόκιμος, και να το κάνει ένας άνθρωπος ο οποίος είναι καθήλυν αναρμόδιος να το κάνει, διότι αν υπήρχαν τέτοιες πληροφορίες, πιστεύω ότι έχει υπηρεσίες η Ελλάδα. Αλλά και ελληνική, και ιδιαίτερα και ελληνική δημοκρατία, και η ελληνική δημοκρατία προστατεύεται από τέτοιες περιπτώσεις, αν ήθελε και αν χρειάζεται. Τώρα, να εκθέτεις ανθρώπους με αυτόν τον τρόπο. Δεν ξέρω, βγήκε και υπερασπίζεται το καθεστώς του κυρίου Ερντογάν και προσπαθεί να το προστατεύσει, διότι... Έχει ανακαλύψει άλλη μια εγχώρια, να σου πω, εγκληματική οργάνωση. Δικιά μας από εδώ. Για πες. Την Ευράκη. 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 Μια οργάνωση που ψάξαμε αρκετά. Δεν τολμάω, ξέρεις, δεν τολμάω δεν έχουμε να ρωτήσω καταφέρει να βρούμε πού αντιστοιχούν τα γράμματα. Ναι, όχι, πραγματικά. Πραγματικά, και αυτό γιατί είναι μέλος, λέει, της εγχώριας αυτής της εγκληματικής οργάνωσης, μία εργαζόμενη του προγράμματος βοήθεια στο σπίτι στο Δήμο Ιάσμου, η οποία απελήθη φυσικά. Ως μέλος του Ευράκη. Μάλιστα. Λοιπόν, τι να πω, θεωρώ ότι κάποια στιγμή πρέπει να παρεύει το Υπουργείο Εσωτερικών, διότι ο μόνος ο οποίος μπορεί να παρεύει σε αυτές τις περιπτώσεις είναι το Υπουργείο Εσωτερικών. Σε αυτούς έχουν. Είναι υπόλογοι οι δήμαρχοι. Ναι. Θα πρέπει, διότι τώρα πλέον αυτό το να χαρακτηρίζει κάποιον άνθρωπο τρομοκράτη και γκυλενιστή, από ό,τι ξέρω είναι και ποινικό αδίκημα, δεν είναι. Διασπορά ψευδονιδήσεων, προσβολή της της υπόλοιπης και όλα αυτά, δεν ξέρω πού θα κινηθεί αυτό το πράγμα. Πραγματικά, είμαι καλύτερα... και εγώ πάρα πολύ περίεργη να δω πού, προς τα ποια κατεύθυνση θα κινηθεί όλη αυτή η διαδικασία, γιατί το μόνο που γίνεται ουσιαστικά δεν έχει να κάνει σίγουρα με την προστασία και την εξυπηρέτηση των πολιτών του Δήμου Ορεστιάδας, Ιάσμου, συγγνώμη, αλλά δυσχεραίνει πραγματικά το έργο των δημοτικών επιχειρήσεων. Και δεν υπάρχει ηρεμία και οι δημοτικοί υπάλληλοι, οι οποίοι μένουν πίσω, προφανώς δεν είναι σε μια κατάσταση να λειτουργήσουν όπως οφείλουν να λειτουργήσουν το Δήμο. Δεν ξέρω πού θα σταματήσει αυτό το πράγμα. Ας περιμένουμε. Δεν μπορεί να έχουμε και άλλα επεισόδια. Δεν ξέρω αυτό, τώρα. Κρατάμε αυτά. Έτσι. Κρατάμε αυτά. Βεβαίως. Παύλε, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ, να είστε καλά. Καλή πρωτοχρονιά, καλή χρονιά, όλη μου η υγεία. Μην εύχεσαι, γιατί μπορεί να ξαναεμφανιστείς. Καλά, το μαζεύω, δεν το εύχομαι. Κυρίες ευχαριστώ και πολύ, καλό βράδυ. Σύντομο διάλειμμα για διαφημίσεις. Για άλλη μια χρονιά, κυρίες και κύριοι, αναβίωσε το έθιμο της Κορτοπούλας στο Τυχερό. Κατά την παράδοση, το έθιμο της Κορτοπούλας περιλαμβάνει μεταφιεσμένους που διασχίζουν τους δρόμους του χωριού τραγουδώντας και κερνώντας κρασί στον κόσμο, ευχόμενοι πάνω απ' όλα υγεία. Σε πολλά χωριά του Εύρου, οι κάτοικοι έλεγαν τα κάλαντα μεταφιεσμένοι για να πάει καλά η χρονιά. Ένα από αυτά τα έθιμα είναι και της Κορτοπούλας, που αναβίωσε ξανά στο χωριό του Τυχερού. Το έθιμο της Κορτοπούλας περιλαμβάνει μεταφιεσμένους που διασχίζουν τους δρόμους του χωριού τραγουδώντας, χορεύοντας, μα πάνω απ' όλα κερνώντας κρασί τον κόσμο, ευχόμενοι υγεία και καλή σοδειά. Παλιότερα γινόταν την παραμονή των Χριστουγέννων, πλέον γίνεται την πρώτη μέρα ή τη δεύτερη μέρα μετά τη Θεία Λειτουργία. Μια ομάδα καλαντάριδων λέει τα κάλαντα σε όλα τα σπίτια του χωριού, παίρνοντας δώρα. Το έθιμο το έχουν φέρει από τη Σιταριά, από το χωριό που έχουν έρθει σαν πρόσφυγες οι κάτοικοι του Φυλαχτού. Είναι ένα διονυσιακό έθιμο, θα έλεγα. Όπου εκεί πέρα τότε οι Έλληνες, ο Ελληνισμός που ήταν εκεί, την ημέρα των Χριστουγέννων προσπαθούσαν να διαδώσουν το χαρμόσυνο γεγονός της γέννησης του Κυρίου. Ο ρόλος μου είναι να προστατεύσω την Κορτοπούλα από τους επίδοξους γαμπρούς που έχει τριγύρω της. Πιστεύω να τα καταφέρω. Ας είναι καλά ο Αράπης μου εδώ πέρα σήμερα και με προστατεύει. Όλοι αυτοί εδώ πέρα θέλουν να μου βάλουν χέρι. Τι είναι αυτό? Πραγματικά δεν έχω ξαναζήσει τέτοιες στιγμές.
Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Δέλτα Τηλεόρασης. Εσείς μπορείτε να παρακολουθείτε όλη την επικαιρότητα μέσα από το κανάλι μας στο YouTube και φυσικά να τη διαβάσετε στο www.deltatv.gr. Από όλες και όλους εμάς, πολλές ευχές για ένα όμορφο βράδυ.